Το ήξερες ότι η πιο σοβαρή δυσανεξία στη γλουτένη, που ονομάζεται κοιλιοκάκι, αφορά στο 1% του πληθυσμού? Ας πούμε λίγα περισσότερα. Η γλουτένη είναι πρωτεΐνη που βρίσκεται σε δημητριακά, όπως το σιτάρι και η σίκαλη. Αν και για τους περισσότερους ανθρώπους είναι ακίνδυνη, ωστόσο για κάποιους μπορεί να αποβεί πολύ επώδυνη και πολύ επικίνδυνη. Υπάρχει πολλής κόσμος που έχει δυσαπορρόφηση στη γλουτένη, με αποτέλεσμα να μην μπορεί να απορροφήσει αρκετά θρεπτικά συστατικά και να οδηγείται σε ανεμία. Τα άτομα με κοιλιοκάκι, όταν καταναλώνουν γλουτένη, ο οργανισμός τους επιτίθεται, οπότε είναι επιτακτική ανάγκη να ακολουθήσουν μία δίαιτα χαμηλή σε υδατάνθρακες που περιέχουν γλουτένη και φυτικές ίνες. Για κάποιον που θέλει να προσέξει το βάρος του, θα πρέπει να προσέξει πάρα πολύ καλά τα προϊόντα χωρίς γλουτένη που καταναλώνει. Συνήθως τα προϊόντα αυτά έχουν περισσότερη ζάχαρη και περισσότερα λιπαρά, άρα θα πρέπει να καταναλώνονται σε περιορισμένη ποσότητα. Καλό θα είναι τα άτομα με κοιλιοκάκι να εξετάζουν τα αποθέματά τους σε σίδηρο, ψευδάργυρο και σύμπλεγμα βιταμινών B, μιας και τα σιτηρά τα οποία αποφεύγουν είναι αυτά που θα τους έδιναν αυτές τις βιταμίνες. Κατανάλωσε τρόφιμα που είναι από τη φύση τους ελεύθερα σε γλουτένη, όπως είναι το καλαμπόκι, το ρύζι, η κοινόα και η πατάτα. Το κρέας επιτρέπεται φυσικά, όπως και το ψάρι, αρκεί να μην είναι ιχθυοτροφείου. Και τέλος, τα όσπρια είναι μια καλή επιλογή, αρκεί να μην τα έχεις πάρει από κονσέρβα. Γράψε μου στα σχόλια, εσένα ποια τροφή σε έχει βοηθήσει.